Δήλωση κάνει ο λαός της Ελλάδας με την πένα. Την Κύπρο θα την πάρουμε, έστω και με το αίμα. Πάντα της Ελλάδας ο λαός έχει αντριγιά και γνώση και ξέρει πότε λέει ναι και πότε λέει όχι. Η Κύπρος είναι ανεξάρτητη, ενιαία πολιτογραφημένη και είναι κρίμα από το Θεό η μισή να είναι σκλαβωμένη. Εφάνηκε ο Αυγερινός και ξημερώνει μέρα που θα αναπνεύσει η Κύπρο μας ελεύθερο αέρα. Γεια σας. Και τώρα για τα θηλυκά που είναι εδώ μέσα. Τα θηλυκά είναι θησαυροί που στην καρδιά μας μπαίνουν, μα κι αναμένα κάβουνα που καύγουν και ζεσταίνουν. Κοντοσημώνοντας κι εγώ να αγγίξω το σαρνούμε, τη ζεστασιά του κυνηγώ, το κάψιμο φοβούμε. Μα θα σημώσω κι ασκαώ ό,τι φωτιά κι αν πέσει, γιατί ένα τέτοιο κάψιμο με θηλυκιά μ' αρέσει, γράφει ο Ματιναδολόγος. Μ' αρέσουνε τα θηλυκά, το λέω και δακρύζω. Πώς θα τα αφήσω σκέφτομαι, πάρχισα να σπρίζω. Κι όταν θα βλέπω όμορφη, θα στέκω, θα χαζεύω και με τα μάτια από μακρά θα την επασπατεύω. Θα σε κλετίζω, θα πετώ στον ουρανό το σκούφο, να μου περνάει ο καημός και το μεράκι που έχω. Αυτές τώρα που θα πω, δεν τους αφιερώνω φέτος στους συνταξιούχους, γιατί μου παραπονεθήκανε πέρυσι. Τα γράφει ο Δερμητζογιάννης. Επάτησα τα γυρατιά το πρώτο σκαλοπάτι και ένιωσα αμέσως στη ζωή να με πειράζει κάτι. Κομμάγρα εις τα γόνατα, στην κεφαλίζα λάβα, τα κόκαλά μου στο κορμί να με πονούν αράβα. Ανήφορο κατήφορο να μην μπορώ να βγάλω, το ένα δόντι να πονεί και να μου βγαίνει τ' άλλο. Όπου είχα νεύρο χάλασε, ελάσκαρε και δεν τσιτώνει, που νέος τα καμάρωνα σκληρά ήταν σαν τα μόνη. Τα νεύρα μου χαλάσανε, γεννήκανε μαλάκα, που νέος μου δίναν ζωή και πήδουνα τη στράτα. Τα μάτια μου μικράνανε, κι όσο κι αν εγρυλώνω, δεν το θωρώ το όμορφο να τα αποκαμαρώνω. Και βάζω συνεχώς γυαλιά, κι αλλάζω το ένα τ' άλλο, ούτε με το να συντηρώ, ούτε θωρώ με τ' άλλο. Και μου έρχεται και τα γυαλιά να πιάσω και να σπάσω, να βραστημώ τη μοίρα μου σαν ήθελα γεράσω. Κι ύστερα πάλι να σκεφτώ ή τα έχω καμωμένα, που τρέχει από μεναταγρικό και να τα γράφει πένα. Και να του πω του απατού, γύρευε τη δουλειά σου, μην κυνηγάς τα θηλυκά και κάτσε γλυό στα αυγά σου. Και ευθύς καθίζω φρόνημα και αφήνω το κουτάλι, μα μόλις βλέπω θηλυκό ξαναγρυλώνω πάλι. Γρυλώνω σημαίνει ανοίγουν τα μάτια μου και βλέπω το ναι. Μαλάκα είναι το μαλακό. Πονηρό έχει άλλη κατάληξη. Και λέω ευθύς την παραμιά που όλος ο κόσμος λέει, ότι παθαίνει το κορμί, η κεφαλή τα φταίει. Κι ο λύκος κι ανεγέρασε κι άλλαξε το μαλλί του, ούτε τη γνώμη του άλλαξε, ούτε την κεφαλή του. Πετιναράκι θα γεννώ, να πέσω από την κήτη και μια πουλάδα όμορφη να βάλω στο τζιρίτι. Το τζιρίτι είναι το κυνηγητό. Κάνω και μετάφραση. Να τη ζυγώνω, να γλακά, να φεύγει, να σκληρίζει κι εγώ να τσέχω το μεζέ αυτό που λαχταρίζει. Στάσου πουλάδα μου γλυκιά, στάσου γιατί θα χάσεις κι εγώ σταράκι σου βαστώ τάισμα να χορτάσεις. Και κουκουβίζει όρνηθα, αμέσως με ένα σάλτο, την ετσιμπώ στην κεφαλή και την ερίχνω κάτω. Και τσιχαρίζω το μεζέ, αυτό που τσι είχα τάξει. Και είπε μου, γεια σου πετινέ που είσαι όλα εντάξει. Και χάμε σύρνω το φτερό και πορπατώ και κράζω και σ' άλλη κότα πούσεται πάλι τη μόνη βάζω. Γυρίζω, λέω στο Θεό, μεγαλοδύναμέ μου, πετιναράκι μ' έκανες και σ' ευχαριστώ συ Θεέ μου.
Ενώ, αν ήμουν γάιδαρος, αυτό σου λέω μόνο. Θα άνιωθα τη ζωή γλυκιά λίγες φορές το χρόνο. Γιατί κι αν έχω όρεξη και από τη φύση χάρη, θα άσχετο κι η σημαίτη μου σκηνή και χαλινάρι, το πεπρωμένο μου δηλαδή. Κι ως πετεινό στον έρωτα, κράζω και συγκλετίζω, μα ως γάιδαρο θα με έδερναν κι εγώ θέλω να γαρίζω. Θα μου επιτρέψετε να απευθυνθώ στον Νίκο, τον Τάσο, τον Σπύρο, την Έλενα, τον Χρήσανθο, τη Μαργαρίτα και τον Γιάννη, ένα προσωπικά, και να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη ζεστή τους φιλοξενία στην όμορφη Κέρκυρα. Μπράβο και συγχαρητήρια συνάδελφοι για τη διοργάνωση. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Και εμείς σε ευχαριστούμε, αγαπητή Ιωάννα. Έτσι πάντα κάθε χρόνο μας κρατάς σε ευχάριστη διάθεση. Σε αυτό το σημείο παρακαλώ ενημερώνω τους συναδέλφους συνέδρους οι οποίοι θα λάβουν το λόγο στο βήμα. Θα έχουν 5 λεπτά χρόνο για να αναπτύξουν το θέμα τους. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλεί το Χαραλαμπάκης ο Μανώλης, που εκπροσωπεί το ΠΚ Παχανίων, και ας ετοιμάζεται ο Αρβανής ο Αλέξανδρος. Καλημέρα σε όλους τους συνέδρους. Εκ μέρους του Πολιτιστικού Κέντρου ΟΤΕ Χανίων, σας καλημερίζω και θέλουμε καταρχάς να ευχαριστήσουμε για τη φιλοξενία και τη διοργάνωση το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Κέντρου της Κέρκυρας. Η διοργάνωση είναι άριστη μέχρι στιγμής και ελπίζουμε να ολοκληρωθεί με τον ίδιο τρόπο. Δεν θα μακρηγορήσω. Όπως είναι και το αντικείμενο του συνεδρίου, ο πολιτισμός ως αντίδοτο στην κρίση είναι το μόνο που μπορούμε να κάνουμε για να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες. Ήδη και με το προσυνέδριο που κάναμε στο Ρέθυμνο, που βασίσαμε για τις κοινές δράσεις, όπως είναι, αυτό το είχε πει και η κυρία Περίση πριν, είναι ημέρες κοινωνικής προσφοράς, που μπορούμε να μαζέψουμε τρόφιμα ή να κάνουμε κάποια εθελοντική εργασία για κάποια κοινωνική ομάδα η οποία έχει ανάγκη. Και μάλιστα το σχεδιάσαμε και έχουμε μιλήσει και με άλλα κέντρα από την Κρήτη και με τον Παρασύρη, τον Δημήτρη από το Ρέθυμνο και με τον Μαυρέτο Γιάννη από τον Άγιο Νικόλαο, για να κάνουμε επίσης ανταλλαγή ιδεών και δράσεων, όπως εκπαιδευτικές δράσεις, όπως μια πολύ καλή δράση, η οποία τώρα έχουμε συζητήσει με τον Μαυρέτο Γιάννη από τον Άγιο Νικόλαο και θα την υιοθετήσουμε, να φέρουμε στα Χανιά, στη συνεννόηση που είχε πρώτα με την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, για αυτή την πολύ καλή ιδέα που την έχει και, αν δείτε, και στο περιοδικό της ΠΕΕ, που είναι παρόμοια με του Μουσείου Τηλεπικοινωνιών τη δραστηριότητα, που απευθύνεται σε παιδιά δημοτικού, τα οποία μπορούν να μάθουν μέσω της δραστηριότητας. Αυτή είναι μια από τις δράσεις που σχεδιάζουμε και, όπως είναι γνωστό, μόνο επειδή είμαστε, καταρχάς στην Κρήτη είμαστε 6 πολιτιστικά κέντρα, μόνο με αυτή επειδή είμαστε σε μια ευρύτερη περιφέρεια που μπορούμε να κάνουμε συνεργασίες, θα τις πράξουμε και ήδη δηλαδή έχουμε προγραμματίσει για να τις πράξουμε. Το άλλο που θέλουμε να θίξουμε είναι το θέμα των οικονομικών. Υπήρχαν δυσκολίες πριν την κρίση
ας πούμε, αλλά τώρα με το πρόβλημα των συνταξιούχων επιδεινώνεται η κατάσταση των οικονομικών και υπάρχει, ας πούμε, υπήρχε και για το συγκεκριμένα, όπως είχε αναφέρει και η Πρόεδρος, υπήρχε ένα πρόβλημα, όπως και εμείς το αντιμετωπίζουμε ακόμα, με τα πολιτιστικά κέντρα για τις επιδοτήσεις από τα ενεργά μαζί. Ναι, την απόδοση της εισφοράς. Και επειδή τα πολιτιστικά κέντρα κάποια δεν είχαν βγάλει αφημί και παλεύουμε ακόμα κάποια να βγάλουμε, υπάρχει άλλο δηλαδή έξτρα κόλλημα με το χρηματικό. Αλλά δόξα τω Θεώ τα καταφέρουμε. Αυτό που λέμε και ως όλους και το λέμε και σε κάθε συνέδριο είναι ότι αν υπάρχει μεράκι, λεφτά δεν χρειάζονται τόσο πολύ. Αλλά επειδή ζούμε και σε υλικό κόσμο, χρειάζεται και κάτι σε έξτρα. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους δύο συναδέλφους για την προσφορά τους, για την ανάδειξη του site, το οποίο πραγματικά δεν το περίμενα, δηλαδή δεν το ήξερα ότι θα έχει τέτοιες λειτουργίες και είναι επίσης και ένα πολύ μεγάλο βοήθημα, είτε και από οικονομικής πλευράς μπορώ να πω, γιατί το κόστος για είτε να αναρτήσεις και να δημιουργήσεις το site, είτε να το συντηρείς, είναι ένα μεγάλο κόστος για τα πολιτιστικά κέντρα, που με αυτόν τον τρόπο μπορούν κάλλιστα να χρησιμοποιούν αυτή τη διεύθυνση που θα τους δοθεί και να ενημερώνουν, να το έχουν δηλαδή σαν επίσημο site ουσιαστικά του κέντρου. Αυτά από τα Χανιά. Και πάλι θέλουμε να ευχαριστήσουμε το Διοικητικό Συμβούλιο του Πολιτιστικού Κέντρου της Κέρκυρας και ελπίζουμε του χρόνου να γίνει πάλι, να βρούμε τη δύναμη και να ξανασυναντηθούμε ξανά. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα παρακαλούσαμε τον αδερφό Κύπριο Ηλία Δημητρίου, εκπρόσωπο του ΤΕΙ ΑΤΙΚ, για μια τοποθέτηση. Παρακαλείστε. Συνάδελφοι και συναδέλφες, καλημέρα σας. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που βρισκόμαστε για ακόμη μια φορά σε ένα πανελλήνιο συνέδριο, το οποίο γίνεται από την Πολιτιστική Ένωση Εργαζομένων του ΟΤΕ στην όμορφη Κέρκυρα. Είμαστε μια αποστολή με 5 άτομα, τους συνάδελφους τον Σκεύο τον Παρασκευόπουλο, τον Παντελή τον Νικολαίδη, τον Θεόδωρο τον Θεοδούλου και τον Δημήτρη τον Κουτσουλίδη. Είναι πραγματικά χαρά για μας να βρισκόμαστε σε τούτα τα συνέδρια τα οποία τα τελευταία 6 χρόνια τουλάχιστον έχουμε βρεθεί στα 4. Γιατί παίρνουμε μέσα από αυτές τις σχέσεις, μέσα από αυτή την εμπειρία την οποία γίνεται στο όλο συνέδριο, πρακτικές απόψεις, τις οποίες προσπαθούμε και εμείς σαν ΤΕΙ κάποια να υλοποιήσουμε. Ίσως κάποιοι συνάδελφοι να διαρωτούνται τι είναι αυτό το ΤΕΙ. Θα είμαι σύντομος μέσα στο χρονικό διάστημα το οποίο έχει δοθεί από το Προεδρείο των 5 λεπτών. Δεν θα περάσω τα 5 λεπτά για να κάνω και μια πρόταση, αλλά και να πω σε κάποιους νεότερους που βρίσκονται εδώ πέρα τι είναι αυτό το ΤΕΙ. Το ΤΕΙ είναι το Ταμείο Ευημερίας των Εργαζομένων στην Κύπρο, στη ΣΥΤ. Είναι ένα διοικητικό συμβούλιο το οποίο εκλέγεται κάθε 3 χρόνια με ένα 9μελές συμβούλιο. Είναι αυτόνομο τούτο διοικητικό συμβούλιο, δεν υπάγεται στον οργανισμό μας στη ΣΥΤΑ. Είμαστε εργαζόμενοι στην ΣΥΤΑ, το αντίστοιχο του ΟΤΕ, του τηλεπικοινωνία δηλαδή, αλλά δεν έχουμε να λογοδοτήσουμε σε κανέναν εκτός από τη Γενική μας Συνέλευση. Άρα έχουμε πρόγραμμα, έχουμε δράσεις, τις οποίες προσπαθούμε να υλοποιήσουμε. Η πρόταση την οποία εμείς κατατέθουμε σήμερα στο δικό σας το συνέδριο είναι ότι μέσα σε αυτή την πορεία την οποία είχα αναφέρει προηγουμένως της μετάβασης συναδέλφων δικών μας στα δικά σας τα συνέδρια, κάνουμε μια πρόταση προς εσάς για να συνδιοργανώσουμε ένα συνέδριο στην Κύπρο με όλα τα πολιτιστικά και τα 52 πολιτιστικά κέντρα τα οποία υπάρχουν εδώ στον ελλαδικό χώρο. Η πρόταση αυτή λέει έτσι απλά ότι
Το 2013 μπορούμε να φιλοξενήσουμε τους σύνεδρους, οι οποίοι είναι πόσο, 104, 106, και την Κατερίνα την Περίση, αυτό είναι. Αυτό ήταν δεδομένο. Να έρθετε κάτω στην Κύπρο, θα σας φιλοξενήσουμε σε έχουμε δικές μας εγκαταστάσεις, σε μια περιοχή, κάποιοι από εσάς οι οποίοι έχετε κατεβεί με τις ανταλλαγές στο Παγέτες έχετε δει, στην Καποπετριά, για 4 μέρες, όπου εκεί εμείς θα καλύψουμε πλήρως διαμονή και διατροφή. Το μόνο το οποίο εσείς θα πληρώσετε είναι το αεροπορικό σας εισιτήριο. Τίποτα άλλο. Γιατί αυτό είναι το πιο λίγο το οποίο θέλουμε να δώσουμε προς εσάς σε γενικό πλαίσιο αλλά και ατομικό, γιατί όπως έχω πει προηγουμένως, με τα περισσότερα πολιτιστικά κέντρα, με τους περισσότερους από εμάς έχει δημιουργηθεί μια σχέση φιλική, μια σχέση αδελφική. Έχουμε ξεφύγει από το τυπικό. Γι' αυτό το λόγο η απόφαση του ΔΣ είναι ξεκάθαρη προς εσάς και αφού την δείτε, αφού την συζητήσετε, προβληματιστείτε, είμαστε στη διάθεσή σας. Το χρονοδιάγραμμα υλοποίησης αυτού του συνεδρίου ή συνδιοργάνωσης του συνεδρίου είναι από μήνα Γενάρη μέχρι Μάιο και από Σεπτέμβριο μέχρι Δεκέμβριο. Έχουμε 4 μήνες οι οποίες είναι περίοδοι την οποία δίνουμε τα καταλήμματα στους δικούς μας συναδέλφους. Επομένως, αυτούς τους 4 μήνες είναι δύσκολο να φιλοξενηθούμε κάτω. Στους επόμενους 8 μήνες είμαστε στη διάθεσή σας. Ευχαριστήσω όλους εσάς για την προσοχή σας. Ευχαριστήσω την συνάδελφα από την Κρήτη για την ακόμη μια φορά διαβεβαίωση ότι οι αδελφοί Έλληνες είναι δίπλα μας, όπως και εμείς είμαστε δίπλα σε αυτό που ονομάζεται έθνος, σε αυτό που ονομάζεται ελληνικό στοιχείο. Να είστε καλά, εύχομαι ότι καλύτερο για τις εργασίες του συνεδρίου σας και περιμένετε με πολύ χαρά να υιοθετήσετε αυτή την πρόταση. Να είστε καλά. Να μου επιτρέψετε ως συνέχεια της Γιάννας, της Καστάνη, γιατί πρέπει να νιώθουμε υποχρέωση να απαντήσουμε τουλάχιστον εν μετρά. Ευχαριστούμε, Γιάννα μου, για τις μαντινάδες. Και θέλω να απαντήσω με ένα αντίστοιχο που είμαι βέβαιος ότι θα σε ευχαριστήσω. Εμείς ως Κύπροι κάνουμε όρκο δυνατό. Κράτα καρδιά των πόνων. Η Κύπρος θα μοιραστεί αιώνες των αιώνων. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και η πρότασή σας πιστεύω ότι θα γίνει αποδεικτή από το ΔΣ και από τα μέρη μας. Ο κ. Σαλβανίτης, παρακαλώ. Και να ετοιμάζετε ο Ισακλή ή Όλγα. Συνάδελφοι, καλημέρα σας. Είμαι ο Αρβανίτης ο Αλέξανδρος, πρόεδρος Πολιτιστικής Λύσης Θεσσαλονίκης. Καταρχήν θέλω να συγχαρώ το ΔΣ της ΠΕΕ για τη σωστή λειτουργία του συνεδρίου, του 27ου. Επίσης, το ΠΚ της Κέρκυρας για την άψογη διεξαγωγή αυτού του συνεδρίου και για τη φιλοξενία. Σήμερα θα ακούσετε πολύ Θεσσαλονίκη. Μην απορείτε και να είστε μέσα, μην φεύγετε. Εγώ ξεκινάω, είναι και η πόλη. Η πολιτιστική λέσχη προσωπικού ΟΤΕ Θεσσαλονίκης είναι ο πολιτιστικός φορέας των 2.300 εργαζομένων και συνταξιούχων, που συμπλήρωσε 50 χρόνια λειτουργίας. Με τις δραστηριότητες της σκοπεύει στην προβολή, διατήρηση και διάδοση της πολιτιστικής κληρονομιάς και στοχεύει στην ψυχαγωγία, στη μόρφωση και στην πνευματική καλλιέργεια των μελών της. Επιδιώκει την ανάπτυξη των πολιτιστικών ιδεωδών καθώς και την καλλιέργεια υψηλών σχέσεων και δεσμών φιλίας μεταξύ ανθρώπων και φορέων, εκφράζοντας τις πιο παραδοσιακές αξίες όπως είναι ο πατριωτισμός, η εθνική συνείδηση, ο σεβασμός στον άνθρωπο, στην οικογένεια και γενικά στους θεσμούς. Με τις δραστηριότητες
και την προσφορά της στην πολιτιστική, πνευματική και κοινωνική ζωή της Θεσσαλονίκης, κατέφερε να αναγνωρίσει και να καταξιωθεί στην συνείδηση του λαού της πόλης όχι απλώς σαν ένα σωματείο εργαζομένο στον ΟΤΕ, αλλά ως ένας κοινωνικός φορέας που εργάζεται απαρέγκλητα για την άνοδο του πολιτιστικού επίπεδου της κοινωνίας, με πραγματοποίηση εκδηλώσεων υψηλού επίπεδου και συγχρόνως για την ενίσχυση της ανθρώπινης πλευράς της κοινωνικής ζωής. Επίσης, έχει καταξιωθεί στη συνείδηση του απόδημου ελληνισμού ως φορέας σύνδεσης με την πατρίδα, επικουρώντας όλες τις προσπάθειές του για τη γνώση της ιστορίας, της παράδοσης και του πολιτισμού. Όλα τα παραπάνω επιτυχάνονται διότι η διοίκηση και τα μέλη της πολιτιστικής δέσης προσωπικού ΟΤΕ Θεσσαλονίκης λειτουργούν ακατάπαυστα ως ενεργοί πολίτες που διακρίνονται για το έντονο συναίσθημα της προσφοράς προς την κοινωνία, παράλληλα με την ενεργοποίηση των τμήματων και γενικότερα των δυνάμεων του φορέα. Ενδεικτικά αναφέρονται παρακάτω τμήματα που λειτουργούν και εκδηλώσεις που είναι θεσμοθετημένες και πραγματοποιούνται κάθε χρόνο. Τράπεζα Αίματος. Θεσμός που υπηρετεί τον άνθρωπο και στηρίζει τη ζωή. Οι εργαζόμενοι στον ΟΤΕ και τα μέλη των οικογενειών τους έσωσαν πολλούς ανθρώπους προσφέροντας ζωή με περισσότερες από 13.500 μονάδες. Δανειστική βιβλιοθήκη. Περισσότερα από 3.000 βιβλία διατίθεται με μορφή δανεισμού στην κοινωνία της πόλης. Τμήμα εικαστικών τεχνών. Ζωγραφική, αγεωγραφία, φωτογραφία. 2 τμήματα ελληνικών παραδοσιακών χορών. Στο πρώτο, παιδιά χορεύουν χορούς από όλα τα γεωγραφικά διαμερίσματα της Ελλάδας με τις ανάλογες φορεσιές. Και το δεύτερο, το συγκροτούν εργαζόμενοι και συνταξιούχοι.